την αμόρφωνα που σε το χατινάτς, την αμόρφωνα που σε το χατινάτς, την άσχεμον καλίσκη θέλω λάστη μου τον γυρνάτς, την άσχεμον καλίσκη θέλω λάστη μου τον γυρνάτς. 75 χρόνια στον ελλαδικό χώρο κρατηθήκαμε με το χορό και το τραγούδι. Γίναμε γνωστοί στα υπόλοιπα τμήματα του ελληνισμού και στον ελλαδικό χώρο, αλλά και στον ελληνισμό που ζει έξω από τον ελλαδικό χώρο, μέσα από αυτά τα δύο στοιχεία, το χορό, το τραγούδι. Όμως αυτά στην εποχή μας δεν φτάνουν. Από εδώ και πέρα πρέπει να αναδείξουμε το δικαίωμα στην ιστορική μνήμη. Κάθε χρόνο οργανώνουμε αυτήν την εκδήλωση. Είναι η μέρα της Πεντηκοστής και την ημέρα αυτή και στον Πόντο ανεβαίνανε πάνω στα παρχάρια. Ερχόμαστε εδώ για να τιμήσουμε και να βραβεύσουμε τις παρχαρομάνες, γιατί εξακολουθούν και κρατούν αυτό το έθιμο. Οι πόντοι της τρίτης γενιάς πρέπει να είμαστε ευγνώμονες τους παππούδες μας της πρώτης γενιάς, αλλά και τους πατεράδες μας της δεύτερης γενιάς, που όλα αυτά τα χρόνια, σε αντίθεση με άλλα προσφυγικά κομμάτια, διατήρησαν τον χορό και το τραγούδι. Όχι μόνο στα χωριά, αλλά ακόμη και μέσα στις πόλεις. Σεβάστηκαν την παράδοσή τους. Δεν την πούλησαν, δεν πούλησαν την ψυχή τους. Και αυτό, πιστεύω, ήταν το φάρμακο που διατήρησε και την ιστορική μας μνήμη ως τις μέρες μας.